με αφορμή ένα μήνυμα που έστειλε κάποιος ακροατής σε μία ομιλία μου, ο οποίος ο άνθρωπος λέγεται Ιωάννης, μάλλον Κωνσταντόπουλος, μάλλον, δεν διαβάζω εύκολα τα γκρίκλης. Λέει ο άνθρωπος το εξής, θα το διαβάσω όπως το λέει. Να ρωτήσω κάτι, γιατί βάζετε αυτό όμως σαν τη μόνη αλήθεια, μια υπόθεση δηλαδή σαν την μόνη αλήθεια? Γιατί λέμε, αν ο άνθρωπος είναι πτωτικός, τότε έχει να κάνει με τα πάθη του που εκφράζονται μέσα από τα δαιμόνια. Εγώ δεν λέω, μία σημείωση, δεν λέω αν ο άνθρωπος είναι πτωτικός, λέω ο άνθρωπος είναι πτωτικός. Έχει τεράστια σημασία και μπορώ να το αποδείξω και μπορώ να το συζητήσω με κάθε συζητητή. Θα διαβάσω όμως το μήνυμα ευδιάκριτα ώστε να γίνει κατανοητό. Συνεχίζει να εκφράζονται μέσα από τα δαιμόνια. Αυτό λέει η υπόθεση αυτή, αυτά που λέω εγώ. Σωστά? Από τη στιγμή που θα θέσουμε όμως μια υπόθεση ως θέσφατο για τους ακροατές που δεν ξέρουν είναι, ή τύχη δεν ξέρουν, είναι η εντολή εκείνη, ο λόγος εκείνος που περιγράφει ένα αξίωμα, μια εντολή που προέρχεται από το Θεό, από την αλήθεια και δεν αμφισβητείται, λαμβάνεται ως δεδομένο έτσι. Τη στιγμή λέει ο άνθρωπος που θα θέσουμε όμως μία υπόθεση ως θέσφατο, δεν μπορούμε να απαντήσουμε με βεβαιότητα για την πραγματικότητα. Αυτό συνεπάγεται μια υπόθεση από μόνη της, γιατί δεν απαντάμε ρεαλιστικά όμως στο πώς γεννιούνται τα πάθη. Υπάρχει έστω ένα πάθος που να μην γεννιέται από την ανασφάλεια? Παρακαλώ βρείτε μου έστω ένα που να μην υποβόσκει άκρατη μέσα της η ανασφάλεια, που να μην φωλιάζει βαθιά μέσα του. Κάθε πάθος όπως η λατρεία για το χρήμα, είτε η λαγνία, είτε οτιδήποτε άλλο, υποβόσκει από πίσω του η αίσθηση ότι αν κάνω αυτό ή το άλλο, ή αν έχω το ένα ή το άλλο, τότε οι άλλοι θα αναγνωρίζουν ότι αξίζω, θα αισθάνομαι κάποια ασφάλεια. Και πότε γεννιέται μέσα στον άνθρωπο η ανασφάλεια αυτή? Όταν γεννιέται ένα παιδί δεν είναι ανασφαλές, έχει ανάγκες, αλλά συναισθηματικά υπάρχει μέσα στην ευτυχία, στην πληρότητα. Πότε αυτό το πλάσμα αρχίζει να παρουσιάζει φαινόμενα αναξιότητας και αισθάνεται ότι ίσως δεν είναι αποδεκτό όπως είναι και επομένως μπαίνει μέσα του ο σπόρος της ανασφάλειας? Δεν συμβαίνει αυτό πρώτα και κύρια από τους γονείς? Όταν εκείνοι, δηλαδή οι γονείς, το εκπαιδεύουν μέσα από την ανταμοιβή και την τιμωρία. Όταν το απαξιώνουν, όταν τους στερούν την προσοχή τους, όταν αδιαφορούν ή κρατούν αποστάσεις σιωπής. Εκεί βρίσκεται όλο αυτό. Δείτε το. Αυτό μου προτείνει να το δω. Ο φίλος ο ακροατής, ο Ιωάννης. Μπορούμε να το αναλύσουμε κι άλλο άμα θέλετε. Να ευχαριστήσω τον άνθρωπο και όλους όσους συμβάλλουν με ωραίο τρόπο σε μηνύματα, σε συζητήσεις και σε ό,τι άλλο ο καθένας μπορεί να τα αποκριθεί. Σε όλα τα σχόλια τα οποία κάνουν με πρόθεση κάποια οικοδομή. Είναι αδύνατο να απαντήσω γιατί μέσα σε όλο αυτό το κείμενο, γιατί μέσα σε αυτό θα έπρεπε να είναι πολύ ωραία η απάντηση και το να απαντάω μόνος μου χωρίς τον άνθρωπο που ρωτάει δεν είναι και τόσο σωστό. Όμως θα πάρω δύο-τρεις σημαντικές πληροφορίες που λέει ο άνθρωπος για να μπορέσω να πω και εγώ 5 πράγματα πάνω σε αυτό, χωρίς όμως υποχρεωτικά ότι το απαντάω.
λέει σε κάποιο σημείο αν ο άνθρωπος είναι πτωτικός. Εγώ δεν λέω αν ο άνθρωπος είναι πτωτικός, ο άνθρωπος είναι πτωτικός. Ο άνθρωπος γεννιέται πτωτικός. Έχει μέσα του ήδη από καταβολής γέννησεώ του πληροφορίες από την μητέρα του, από τον πατέρα του, από το DNA του, από το βιολογικό DNA, από το πνευματικό DNA. Υπάρχει και πνευματικό DNA που παίρνει η ανθρώπινη ψυχή. Γεννιέται ήδη πτωτικός και όταν το παιδί γεννιέται απευθείας φαίνονται όχι μόνο οι αδυναμίες του, οι ανάγκες του και όλα τα επακόλουθα αυτών, φαίνεται και η πτωτική του φύση, η οποία οριοθετημένη μέσα στη βιολογία, οριοθετημένη μέσα στην μικρή του ηλικία, επειδή ο νους δεν έχει αναπτυχθεί, αρχίζει να φαίνεται ολοκάθαρα ότι δεν έχει μόνο αγνότητα, έχει και θυμούς, έχει και εντάσεις που δεν γεννήθηκαν από τους γονείς, οι οποίοι αδιαφόρησαν ή το έμαθαν ότι άμα είσαι καλό παιδί παίρνεις λουκουμάκι, άμα δεν είσαι καλό παιδί παίρνεις κάποια τιμωρία. Υπάρχουν γονείς που δεν τιμωρούν τα παιδιά τους ούτε στο δύσκολο ούτε στο εύκολο. Παρά τα αυτά τα παιδιά παρουσιάζουν φαινόμενα πτωτικού ανθρώπου. Μάλιστα δε αν το παιδί, ή πάτε σε χώρες που είναι αβάφτιστα τελείως τα παιδιά, δεν έχουν βάφτιση, εκεί θα δείτε τον πτωτικό άνθρωπο τεράστια πιο πολύ. Δεν μιλάω θεολογικά, δεν με ενδιαφέρει να πείσω κάποιον για κάτι. Ο άνθρωπος για μένα είναι πτωτικός, γεννιέται με πάθη, με θυμούς, με μικρότητες, με λατώματα. Υπάρχουν παιδιά που έχουν μέσα τους απευθείας οργή. Υπάρχει αδελφάκι που με το που γεννιέται το άλλο αδελφάκι κοιτάει να το σκοτώσει. Είχα κάποτε κάποιον που μου είχε πει ότι είχε πετάξει κάποιο ξύλο, δεν ξέρω τι του είχε πετάξει το μικρό, στην κούνια το μωρό. Ο άνθρωπος είναι πτωτικός. Μέσα όμως στον πτωτικό άνθρωπο, στο χαοτικό άνθρωπο, στο μικρό άνθρωπο, που καθώς μεγαλώνει και αναπτύσσεται και το σώμα και ο νους, από ένα σημείο και ύστερα εμφανίζεται η φυσιολογική κατάσταση, οι πνευματικές δυνάμεις των ανθρώπων, η λογική που έχει δανειστεί, η γέννηση που έχει δεχτεί μέσα από το περιβάλλον του, γιατί όλοι οι άνθρωποι είμαστε ή πολλοί γεννήσεις και από κύματα του περιβάλλοντος, άλλοι πιο ευνοημένοι, άλλοι μη ευνοημένοι, και μέχρι που θα ξεκινήσει, εάν ξεκινήσει, να καλλιεργεί, να αναπτύσσει τον πνευματικό του εαυτό, να εξελίσσεται υπαρξιακά και ενδεχομένως να φτάσει στον πνευματικό άνθρωπο. Για τον πνευματικό άνθρωπο έχω μια συγκεκριμένη ερώτηση, την οποία θα πούμε σύντομα. Ποιος είναι ο πνευματικός άνθρωπος? Σε επόμενο βίντεο. Λέει λίγο πιο κάτω ο άνθρωπος αυτός, ο φίλος ο Ιωάννης, ότι λέει παρακαλώ βρείτε μου έστω και ένα πάθος το οποίο δεν ξεκινάει από την, να το πω ακριβώς όπως το υπάρχει, ένα πάθος που να μην γεννιέται από την ανασφάλεια. Υπάρχει έστω και ένα πάθος που δεν γεννιέται από την ανασφάλεια. Αγαπημένε μου φίλε, τα πάθη δεν γίνονται από την ανασφάλεια, ούτε από τη βεβαιότητα, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι ανασφαλείς, αλλά είναι γεμάτοι πάθη. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι θετικοί και είναι πολύ, πολύ επικίνδυνοι. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι αρνητικοί και είναι τελείως ακίνδυνοι. Τα πάθη γεννιόνται από την έλλειψη του Θεού στην καρδιά μας, στο μυαλό μας. Τα πάθη γεννιόνται γιατί μας λείπει ο Θεϊκός σε αυτός μας. Ή δεν τον αγγίξαμε, ή δεν τον γνωρίσαμε, ή δεν τον ζήσαμε, ή δεν εργαστήκαμε να μάθουμε, ή αδιαφορήσαμε. Πάθη γεννιόνται όταν απομακρύνεται ο άνθρωπος από το Θεό, ή έστω και καμιά φορά ο Θεός από τον άνθρωπο. Τότε γεννιόνται όλα τα πάθη μαζί. Ταυτόχρονα. Η ανασφάλεια η ίδια είναι πάθος. Και τα άλλα είναι πάθη. Ακόμα και μία λογική, όταν αυτή δεν έχει πνευματική διάβγεια, μέσα της είναι πάθος. Τι είναι? Ένα επικίνδυνο φαινόμενο. Κάποιοι με τη λογική τους βασανίζουν την ψυχή τους. Την ίδια την ψυχή τους. Κάποιοι με τις αγάπες τους καταστρέφουν το περιβάλλον τους. Γίνονται η ταλαιπωρία για τους άλλους.
Εν πάση περιπτώσει, τα πάθη για εμένα γεννιούνται γιατί ο άνθρωπος δεν εκφράζει τον θεϊκό εαυτό του, είτε θεληματικά είτε άθελα. Αν κοιτάξουμε με προσοχή, με αληθινή προσοχή, τους ανθρώπους που είναι πνευματικά ανεπτυγμένοι και στην διάνοια και στο χαρακτήρα και στο λόγο ιδιαίτερα στο λόγο, και αν κοιτάξουμε τους Αγίους, που έχουμε πολλούς και μάλιστα στην Ελλάδα ιδιαίτερους Αγίους, θα διαπιστώσουμε ότι εκεί τα πάθη σχεδόν δεν υπάρχουν. Και όχι σχεδόν δεν υπάρχουν, και πολλοί είναι καθαροί. Και όχι απλά καθαροί, σε σημείο που ένας λογικός άνθρωπος απορεί. Δεν μπορεί να τον βασανίζει, δεν μπορεί να του κάνει τόση αδικία, δεν μπορεί να του κάνει και αυτός να είναι όχι απαθής, να είναι γεμάτος ενσυναίσθηση για όσα του κάνεις, χωρίς να σε μισεί, χωρίς να μπαίνει σε αντίσταση, χωρίς να έχει ανάγκη να σε εκδικηθεί, Άρα τι βλέπουμε? Απουσία παθών για να συμπεριφερθείς έτσι και να μην είσαι αναίσθητος. Γιατί το να με βασανίζεις και να είμαι αναίσθητος με κάποιο τρόπο, δεν είναι αγιότητα αυτό. Λοιπόν, τι βλέπουμε εκεί? Όπου παρουσία Θεού, απουσία παθών. Και ένα παιδί, το οποιοδήποτε παιδί στον πλανήτη γεννιέται, ήδη γεννιέται ολόκληρα, βιολογικά, πνευματικά, και καθώς μεγαλώνει δανείζεται και από το περιβάλλον του και γεννιόνται όλα τα πάθη και γίνονται μάλλον τα πάθη κυρίαρχα παρά η θεϊκή του υπόσταση. Αυτά δεν τα λέω με σκοπό να απαντήσω στο μήνυμα. Παρακαλώ, αν με ακούσει ο ίδιος ο άνθρωπος ή και άλλοι που με ακούσουν, δεν απαντάω στο μήνυμα του ανθρώπου. Απλά κάνω κάποιες αναφορές που τις έχω εγώ ανάγκη, ίσως κάποιοι βοηθηθείτε. Λίγο πιο κάτω αναφέρει ο άνθρωπος κάθε πάθος, είτε λατρεία, είτε το χρήμα, είτε οτιδήποτε άλλο, υποβόσκει η αίσθηση της ανασφάλειας. Όχι καλά. Υπάρχουν πάμπλωτοι άνθρωποι που δεν έχουν καμία ανασφάλεια. Υπάρχουν μεγάλοι άνθρωποι της διανόησης, της οικονομικής και δύναμης και των δυνάμεων, άλλων δυνάμεων νομοθετικών, άλλων δυνάμεων θέσεων, άλλων δυνάμεων κρατικών στελεχών, άλλων δυνάμεων, να μην αναφερθώ πιο πολύ, οι οποίοι δεν έχουν καμία ανασφάλεια. Και όμως είναι γεμάτη πάθη. Η βασική, το θεμέλιο σχεδόν όλων, για να μην πω 100%, αφήνω ένα ελάχιστο για ειδικό λόγο των παθών, είναι η πλεονεξία. Για εμένα. Δεν μπορεί να σταθεί κανένα πάθος μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη αν ο άνθρωπος νεκρώσει, κατακεραυνώσει, φωνεύσει, διώξει από το είναι του την ανάγκη κάθε μορφής πλεονεξίας. Γιατί λίγο πιο κάτω λέτε ότι θα αισθάνεται ασφάλεια εάν είναι παιδί και λέει θα κάνω αυτό και έτσι θα έχω αποδοχή, θα κάνω εκείνο και θα έχω αποδοχή. Ο άνθρωπος που ενεργεί ακόμα για να είναι αποδεκτός, για να τον αγαπούν, όλοι θέλουμε να μας αγαπάνε, να είμαστε αποδεχτοί, να μας σέβονται. Αλλά αν ενεργείς για αυτό δεν είσαι αληθινός, δεν είσαι θεϊκός, είσαι κάτι άλλο. Είσαι ακόμα σε δίνω, παίρνω πόσα βγάλαμε. Είσαι σε άλλους νόμους. Είσαι σε μια διάσταση πολύ κατώτερη που δεν έχει να κάνει με την όντως αλήθεια. Γιατί όντως αλήθεια είναι ό,τι και αν κάνεις, το κάνεις γιατί αυτό εκφράζει εσένα, υπηρετείς εσύ εσένα. Δεν υπηρετείς ούτε τον Ιησού από την Ναζαρέτη, υπηρετείς εσένα. Όταν υπηρετείς μια εντελή που σου λέει θα αγαπάς για εσένα, γιατί καταλαβαίνεις πρώτα είναι καλό για εσένα και αυτό το καλό για εσένα διαχέεται και στο περιβάλλον σου και στον εχθρό σου και στο φίλο και στο παιδί σου και όποιος μπορεί να απορροφήσει, γιατί μπορεί ένας άνθρωπος να είναι ύπαρξη αγάπης, να είναι νους αγάπης, να είναι λόγος γεμάτος νοήματα ζωής και το περιβάλλον του και οι γύρω του όχι μόνο να μην ωφελούνται αλλά να σκανδαλίζονται δε. Η ανασφάλεια, θα κλείσω με αυτή τη λέξη μάλλον για να μην μακρύνουμε. Θα πω κάτι για την ανασφάλεια. Η ανασφάλεια, η αβεβαιότητα που νιώθουμε εμείς οι άνθρωποι, έχει τρεις πτυχές. Η μία είναι η βιολογική, η άλλη είναι η ανασφάλεια, η αβεβαιότητα που πηγάζει από τη συνύπαρξη και η τρίτη είναι η ανασφάλεια που προέρχεται ως δώρο στα ανθρώπινα πλάσματα και στην κτήση, όλοι από τον ίδιο το Θεό. Θα τα πω πολύ συνοπτικά. Ο άνθρωπος έχει ανάγκη
από μια βιολογική ισορροπία στο περιβάλλον του. Αν τον βάλεις σε πολύ καυτό, σε ένα φούρνο κοντά, το 1 λεπτό θα γίνει ώρες ατέλειωτες, θα καεί ο άνθρωπος. Αυτό και μόνο του δημιουργεί η ανασφάλεια, του γεννάει μέσα του την ανάγκη να φύγει, του γεννάει η αβεβαιότητα αυτή, μην πλησιάσω κοντά σε κάτι που είναι έτοιμο, τον προστατεύει από κινδύνους. Είναι προστατευτική δύναμη στον άνθρωπο. Πλησιάζει ένα δέντρο που είναι έτοιμο να πέσει, δεν κάθεται από κάτω, έχει τη συναίσθηση και αρχίζει να συμπεριφέρεται πιο προστατευτικά για τον εαυτό του. Είναι νεαρός, έχει πολύ δύναμη, αλλά βλέπει μπροστά του 5 πιο γιγανταίους νεαρούς, αρχίζει να αμφιβάλλει, να έχει ανασφάλεια για τον εαυτό του, και αυτό τον βοηθάει να συνέλθει και να μην γίνεται επιθετικός. Λειτουργεί προστατευτικά στους βιολογικούς νόμους η ανασφάλεια. Είναι λίγο πολύπλοκη η δύναμη της αυτή. Σε επίπεδο τώρα συνύπαρξης, εσύ μπορεί να είσαι καλά, αλλά έχεις ανασφάλεια, γιατί ο πλανήτης είναι πολύ βαρύς. Και εγώ έχω ανασφάλεια. Ο πλανήτης είναι πολύ βαρύς. Και οι Άγιοι έχουν ανασφάλεια, αλλά ο πλανήτης είναι πολύ βαρύς. Εσύ εμένα το λέω. Εδώ οι άνθρωποι σκότωσαν τον ίδιο τον Χριστό. Σκότωσαν όλα τα ιερά όντα. Εδώ οι άνθρωποι, σε αυτό το πλανήτη έχει γίνει αυτό. Τι έγινε? Οποιοδήποτε ευγενικό, οποιοδήποτε άνθρωπος είχε λόγο ζωής και είχε δύναμη να αφυπνίσει την ανθρώπινη υπόσταση από το κατώτερο εαυτό της, από την τραχύτητά της, τι πάθαινε? Το ξέρετε όλοι, δεν χρειάζεται να αναφερθώ. Επομένως, καλά κάνω και έχω ανασφάλεια, και βεβαίως και λίγοι έχω, και απορώ πώς κάθομαι και συζητάω με ανθρώπους. Όταν έρχεται άνθρωπος που είναι της θρησκείας, της φιλοσοφίας, και το μόνο που κοιτάει είναι να με προσβάλλει, να μου επιτεθεί, να με μειώσει, να με γιώσει, τι, μόνο ανασφάλεια έχω. Αν έκαναν αυτά στα πιο ιερά όντα, σε ποιον θα χαριστούν? Σε εμάς, τους λίγους, φαντάσου, και τους πιο πολλοί. Δεν έχουν όλοι ανασφάλεια, και όσοι υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν καθόλου ανασφάλεια και όμως είναι γεμάτοι πάθη. Πάμε τώρα η συνύπαρξη. Εγώ ζω σε ένα περιβάλλον και μου έχουν βάλει μοντέλα ζωής, και έρχεται τώρα κάποιος και ρίχνει αυτά τα μοντέλα ζωής που έχει προγραμματίσει σε μένα, το παιδί μου, την οικογένειά μου, και βγαίνει ένας τρελός κυβερνήτης και τα κάνει αλαλούμ. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου η πολιτική. Αυτό το αλαλούμ τα διαλύει ή γίνεται τύραννος. Τι συμβαίνει? Δεν θα μου γεννηθεί εμένα ανασφάλεια? Τι θα πω, μπράβο το αγόρι ή τον κυβερνήτη μου? Δεν γίνονται αυτά. Υπάρχει ένας έντονος κίνδυνος που μου γεννάει ανασφάλεια, και αυτός ο κίνδυνος είναι τι θα κάνουν οι άλλοι. Όταν οριμάσω, πάβει αυτός ο κίνδυνος. Για μένα υπάρχει, αλλά δεν με πειράζει. Μπορεί να έρθει κάποιος να με δείρει. Δεν ζω όμως αυτή την ασφάλεια. Μπορεί να έρθει κάποιος να με προσβάλλει. Δεν μπερδεύω τον εαυτό μου με αυτό που θα κάνει ο άλλος. Ακόμα και αν αυτό το άλλο βλάπτει εμένα. Δεν το έκανα εγώ αυτό το πράγμα. Το έκανε ένας άλλος. Είναι ο άλλος λύκος και έρχεται και με δαγκώνει. Δεν θα γίνω λύκος, ή τέλος πάντων δεν μπερδεύω τον εαυτό μου με αυτόν. Έτσι ο φόβος της συνύπαρξης, οι ανασφάλειες που προέρχονται από τη συνύπαρξη, από τα πράγματα, από τους γύρω μας, εγώ είμαι καλός γονέας, έχω ένα παιδί που δεν είναι καλό, μην γεννητώ όλα τα παιδιά να είναι καλά. Και τι γίνεται? Και αρχίζει και γίνεται κλέφτης, γίνεται εκείνο, γίνεται εκείνο. Αυτή η ανασφάλεια, τι θα κάνει αύριο το παιδί μου, τι θα κάνει αύριο? Δεν θα με τρελάνει, δεν θα με καίει, δεν θα με πονάει, δεν θα με... Ναι, αλλά μπορεί να με πάει στην προσευχή. Ναι, αλλά μπορεί να με πάει να πάω εκεί και να του πω είμαι εδώ, αν κάποτε με χρειαστείς. Κάτι θα γίνει με αυτό. Και θα καταλήξουμε στη θεϊκή ανασφάλεια. Η μεγαλύτερη πλάνη που ζούμε εμείς οι άνθρωποι εδώ είναι ότι θα κρατήσουμε το σπίτι μας, την υγεία μας, το παιδί μας, τον έρωτά μας, την σεξουαλικότητά μας, θα κρατήσουμε τις γνώσεις μας. Είναι η μεγαλύτερη πλάνη. Όλος ο πλανήτης ζει σε αυτή το κυνήγι της βεβαιότητας ότι όλα θα τα κρατήσουμε. Τίποτε δεν θα μείνει.
Τίποτε δεν θα κρατηθεί. Ούτε η υγεία, ούτε τα νιάτα, ούτε τα παιδιά μας, ούτε οι φίλοι μας, ούτε καν ο εαυτός μας. Είμαστε τόσο, μα τόσο ευμετάβλητοι και τόσο γρήγορα κινούμαστε και μέσα μας και έξω μας, με αποτέλεσμα που δεν μένει σχεδόν τίποτα. Καλά κάνουμε και προσπαθούμε να κρατήσουμε το σπίτι μας, την περιουσία μας, να τη μεγαλώσουμε, τα παιδιά μας. Ναι, αλλά είναι ένα κυνήγι μάταιο. Δεν είναι τίποτα αυτό. Γιατί η ίδια η ζωή είναι σαν να βάζεις νερό στο χέρι σου που προσπαθείς να το σφίξεις. Ή θα το πιείς, ή θα δροσιστείς, ή θα ποτίσεις κάτι, δεν επιτρέπεται με αυτό να περιφρονήσεις ή να κάνεις κάποια ζημιά. Η θεϊκή ανασφάλεια υπάρχει στον άνθρωπο, δοσμένη από τον Θεό, για να ζούμε έντονα την κάθε μας στιγμή. Εγώ ξέρω αυτή τη στιγμή μιλάω με έναν ιερό μου φίλο. Μιλάω μαζί σας. Είναι αυτή η στιγμή μου. Και μπορώ να τη ζω έντονα και ολόκληρα. Σαν να μην έχω ζήσει τίποτα πριν, σαν να μην μπορώ να ζήσω τίποτα μετά. Αλλά αυτό δεν είναι μια εγκεφαλική κατάσταση. Είναι μια υπαρξιακή κατάσταση. Έχει πάψει να με τρομάζει. Όλα μπορούν να γίνουν αύριο. Πόλεμοι, σεισμοί, πλημμύρες, ταλαιπωρίες, να κρεμιστεί η γη, να αλλάξει το σύμπαν, να αλλάξει ο Θεός κάποια γεωμετρική ακρίβεια και να μην βρίσκουν τα αεροπλάνα το δρόμο τους. Τι να κάνουμε τώρα? Υπάρχουν πράγματα που μας υπερβαίνουν. Για όλα αυτά που μας υπερβαίνουν δεν μπορούμε να έχουμε τόση ανασφάλεια. Αυτό τι είναι όμως? Απειλή από τον Θεό? Όχι. Το ότι δεν ξέρουμε το αύριο μας είναι απειλή από τον Θεό? Όχι. Τι είναι? Είναι μια ανασφάλεια η οποία μας πρεσάρει, μας δυναμώνει, μας πρόχνει, μας δίνει την θεϊκή δύναμη να ζήσουμε αυτή τη στιγμή το παρόν μας πολύ ευλογημένα. Με τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή εγώ να φτάνω στο σημείο, βαθιά το λέω, να είμαι εκφραστής αυτού που έχω επιλέξει. Και αν έχω επιλέξει να εκφράζω εγώ αυτή τη στιγμή το Θεό, γίνεται να εκφράζω το Θεό. Τον εαυτό μου εγώ, ποιον? Τον τραγικό εαυτό μου εγώ. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος, τόσο δυνατά μας πρεσάρει ο Θεός. Αυτή τη στιγμή μπορώ να κλάψω και να είμαι αληθινός, να γελάσω και να είμαι αληθινός. Επομένως η ανασφάλεια που ο Θεός δίνει στα πλάσματα είναι θεραπευτική. Δεν έχει να κάνει με κάποια αίσθηση. Όλα είναι δώρο στη ζωή για εκείνον που προχώρησε μέσα του και η ανασφάλεια έγινε πηγή δύναμης. Η ανασφάλεια τώρα μοιάζει πολύ με την ευαισθησία. Και υπάρχει λόγος που το κολλάω εδώ. Οι άνθρωποι έρχονται κοντά μου και είναι ευαίσθητοι και μου λένε «Αχ, είμαι ευαίσθητος, εκείνο και το άλλο και να δεις τι έπαθα, προδόθηκα, ρίχθηκα, μειώθηκα, είμαι προδομένος, είμαι προδομένη, είμαι ρηγμένος, με αδικήσανε, όλομένος, είναι ρηγμένοι, υπονομευμένοι, αδικημένοι και ούτω καθεξής». Η ευαισθησία οφείλει τον άνθρωπο να τον κάνει δυνατό, όχι σκληρό, άλλο δυνατός, άλλο σκληρός. Η ευαισθησία είναι θεϊκή δύναμη όταν σε οδηγεί στο να είσαι πραγματικά αυτό που επέλεξες σαν άνθρωπος. Πολλοί άνθρωποι όμως δεν έχουν επιλέξει. Ποιοι θέλουν να είναι, τι άνθρωποι θέλουν να είναι. Δεν έχουν επιλέξει τι θα εκφράζουν, τι θα αγαπούν. Είναι συμπτωματικοί. Εγώ λέω για τον άνθρωπο που προχώρησε λίγο μέσα του και έκανε μία εργασία με τον εαυτό του σοβαρή για να είναι εκφραστής ζωής. Ότι ούτε η ευαισθησία, ούτε η ανασφάλεια, ούτε καμία άλλη δύναμη μπορεί να εμποδίσει τον άνθρωπο εκείνον που έχει βάλει στον εαυτό του ένα σκοπό, να ζήσει την ανθρώπινη ωραιότητα. Γιατί όπου παρουσιάζεται έντονα η ανθρωπιά, εκεί παρουσιάζεται ο Θεός. Και όπου απουσιάζει η ανθρωπιά με όλη τη σημασία που εμείς λέμε ανθρωπιά, εκεί απουσιάζει ο ίδιος ο Θεός. Επομένως, η ανασφάλεια εκ μέρους του Θεού, η αβεβαιότητα, η ευαισθησία, όλα έχουν δοθεί για να γινόμαστε πιο δυνατοί. Όχι σκληροί, πιο άρχοντες. Ο άνθρωπος δύναται να μην φοβάται καμία μορφή θανάτου. Όχι φιλοσοφικά, πραγματικά. Και ιδιαίτερα εκείνος που έφτασε να είναι λάτρης, όχι τρισχόληπτος, όχι άνθρωπος που πεισματικά πείθει κάποιον, άνθρωπος που έχει περάσει μέσα του στην εσωτερική του Ανάσταση και λατρεύει, ειδικά είναι λάτρης ζωής, λάτρης Χριστού, αυτά δεν τα φοβάται καθόλου. Ο άνθρωπος είναι πτωτικός, είναι λάσπη που πρέπει να φτάσει στον ουρανό του.
Ο τραγικός αυτός χαρακτήρας μέσα μας, ο Κάιν αλλιώς για όσους γνωρίσουν, είναι μέσα μας. Και ο Άβελ είναι μέσα μας. Πρέπει να επιλέξουμε ποιον από τους δύο θα ζήσουμε. Αν επιλέξουμε τον Άβελ, ο Κάιν ποτέ δεν θα μας αφήσει σε ησυχία. Αν επιλέξουμε τον Κάιν να ζήσουμε, ο Άβελ θα είναι πάντα εκεί, κάπου κοντά μας. Θα περιμένει από εμάς να αφήσουμε στην άκρη κάθε ανασφάλεια και μικρότητα. Να αγγίξουμε τον θεϊκό άνθρωπο που η ψυχή μας έχει. Όλων μας η ψυχή. Αυτά.